Γεια σας, ο Άζα είμαι και χωρίς να θέλω να ξοδέψω πολύ από το χρόνο σας, θα σας πω απλά ότι θα σας απαγγείλω τα τρία τελευταία μου ποίηματα μέσα στην ίδια μέρα, γραμμένα, και απλά το ότι χαίρομαι πολύ που μου ξαναήρθε η έμπνευση για ποίηση μετά από περίπου ένα χρόνο. Λοιπόν, ξεκινάω. Λοιπόν, φτερωτό ύπουλο μωράκι λέγεται. Ακολούθαμε και ρώτα τους πιστούς και καλούς χωρικούς που με γνωρίζουν. Την όμορφη και πιστή γυναίκα μου έχω ήδη βαρεθεί και από την καρδιά μου την πολυβασανισμένη την έχω εξερχομένη. Εάν εσύ τον πόθο μου πουλήσεις, στον τάφο μου τον ίδιο εγώ θα χωθώ αν τον αψηφίσεις. Μην είσαι σκληρή, καλή μου. Μάθε τα πάντα για μένα. Δεν υπάρχει ούτε μια βελόνα στην αχυρένια μου καρδιά. Μακάρι να σ' έκλεβα κάτω από λαμπρό ήλιο, εφόσον τίποτα δεν έχω κρυφό, μα και ούτε κακό έχω κάνει. Η δικαιοσύνη και η ευσπλαχνία μου στου πόχαρτο έχει γίνει. Και μα τους θεούς, πίστεψέ με, στου χάροντα το τραπάνι θα σκύψω το κεφάλι παρά να σε χάσω πάλι. Συνεχίζουμε το δεύτερο. Χρυσά σανδάλια. Όλα του Θεού τα λιτά, τα έντονα πεπραγμένα μπροστά εκεί, στα πόδια μου. Από κατάρες παχές τώρα δεν υπάρχουν πια. Χρυσά σανδάλια κι αν φορώ τον εαυτό μου παραπλανώ, ικτρά και τίποτα δεν κατέχω. Έχω όμως ένα ατσαλένιο λεπίδι στον ώμο μου, ρηχτό, που μπορεί να μου χαρίσει κάτι για να μην μου μείνει αμανάτη. Τώρα μπορώ να κατέχω κάτι. Ω, μάταια ελπίδα, ολό δικό μου θα είναι το δώρο. Ποτάμια αίματος νυχτά κατρακυλούν μέχρι τα χρυσά σανδάλια μου να αλλάξουν χρώμα. Τώρα στο βαρκάρι την αγκαλιά έχω κουρνιάσει όλα μου ήτανε η πέτρινη ζωή. Τα πάντα, όλα δικά μου. Και τώρα το δώρο του θανάτου έχω αγκαλιάσει. Και πάμε και σε αυτό εδώ. Όταν χαθεί η συνδόνη του τωρίνου. Η ποίηση είναι σωτήρια. Είναι ίσως και η μόνη σωτηρία. Σωτηρία από το φόβο του θανάτου. Σωτηρία από το κομπρεσέρ στα άκρα του δρόμου. Και πολλές φορές σε γλιτώνει από την τρέλα, η οποία υπάρχει παντού. Η ποίηση είναι σαν ναρκωτικό που το φτιάχνεις όπως θέλεις για την περίπτωσή σου. Είναι θυστική και για τον ποιητή, αλλά και για τον αναγνώστη είναι το εισιτήριο του αεροπλάνου που δεν μπορεί να πάρει γιατί δεν έχει φράγκο τσακιστό, αλλά και το εισιτήριο για μια θεατρική παράσταση στην οποία δεν θέλεις να πας μόνος. Βλέπεις, όλοι προτείνουν το χαζοκούτι, το προτιμούν. Θα μου πεις, λογικό είναι, αφού είναι χαζί. Σαν πολλά να είπα για την ποίηση, ξεχνώντας ίσως το σημαντικότερο όλο. Όχι ρε πούστη μου, τώρα έπρεπε να τελειώσει το μελέμι. Thank you. Εντάξει.